Είσαι έτοιμος? Εσείς είστε έτοιμοι, εγώ σήμερα θα είμαι βοηθητικός. Έχω και γενέθλια. Δεν πρέπει να κάνω πολλά πράγματα, δεν πρέπει να με κουράσετε. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε σπέτλε. Είναι τα ζυμαρικά των 2 λεπτών. Είναι... Εμείς θα τα κάνουμε τα ζυμαρικά. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Δηλαδή και δεν χρειάζεται να ξεκουραστεί η ζύμη και είναι πολύ εύκολη να γίνει και είναι πεντανόστιμη. Και δεν χρειάζεται μηχάνημα. Δεν χρειάζεται μηχάνημα, δεν χρειάζεται μίξερ, δεν χρειάζεται τίποτα. Είναι πανεύκολη. Γράψτε τη συνταγή, κάντε την και θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, αυτές είναι οι περιπτώσεις που δεν μας φτάσουν, έφερα λίγα ακόμα. Να δούμε τη συνταγή. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, κρατήστε αυτή τη συνταγή την πρώτη, που είναι ουσιαστικά το ζυμάρι για τα σπέτσλε. Είναι 350 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, κανονικό αλεύρι. Άμα έχετε βέβαια 0-0 το ιταλικό θα είναι καλύτερο, αλλά και για όλες τις χρήσεις να μου βάλετε δεν πειράζει. Τρία αυγά ολόκληρα, αλλά δεν θα πάρετε τα πολύ μεγάλα αυγά. Κανονικά αυγά, 50 γραμμαρίων, να μην γράφουν ότι είναι τα extra large πάνω, γιατί θα χρειαστεί να βάλετε δύο, όχι τρία. 170 γραμμάρια γάλα. Σημειώνω ακόμα μια φορά ότι υποτίθεται ότι τα τρία αυγά είναι 150 γραμμάρια και 170 γραμμάρια γάλα. Σε περίπτωση που τα αυγά είναι μικρότερα, μεγαλύτερα, προσαρμόζουμε με το γάλα. Εντάξει. Συμπληρώνουμε ή αφαιρούμε. Αλάτι, πιπέρι, μοσχοκάριδο. Αυτό είναι για το ζυμάρι. Και για την σάλτσα, ουσιαστικά αυτό που θα κάνουμε, θα το κάνουμε λίγο ελληνικό το φαγητό μας. Θα βάλουμε λίγο λουκάνικο, λίγα φασολάκια, ελαιόλαδο. Φασολάκια έχει φρέσκα. Όχι, κατεψυγμένα, κατεψυγμένα. Τώρα όσο έχει φρέσκα, δεν έχει. Όχι ακόμα. Ναι. Ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι. Ωραία, και τυρί τριμμένο ή φέτα. Αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Ορίστε. Εγώ εδώ θα σας παρακολουθήσω. Έλα και εσύ εδώ. Ναι. Το κάνεις εσύ να είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, πόσο εύκολο είναι. Λοιπόν, χτυπάμε τα αυγά μαζί με το γάλα μαζί πρώτα σε μία μπασίνα. Ωραία. Με κρύβει τελείως, Γιώργο. Θα σκουρώ δίπλα, αν θες. Όχι, αυτή δεν μπορώ τώρα να μου λέει τέτοια. Θες να το βγάλεις στο ακουστικό μας, ενοχλεί. Ναι. Το κοντρόλ, μπράβο. Τώρα αρχίζει τα βυθίδια. Λοιπόν, αυγά, γάλα. Ωραία, τα βουλάκια μας, το γάλα. Λίγο λατάκι. Λίγο πιπέρι. Μία πρέζα μοσχοκάριδο. Σπιτικά ζυμαρικά, Και... Θα παίρνω να χτυπήσω και πάμε να σου δείξω πόσο εύκολο είναι. Λοιπόν. Έτσι ξανακάνει. Ναι. Αυτή τη συνταγή. Αλλά έτσι όπως την κάνει, άκουσα όχι και. Λοιπόν. Χαίρομαι πολύ που μάθαινα κάτι καινούργιο. Ωραία. Να σας πω ότι όταν κάνουμε οτιδήποτε ζυμάρι για pancakes, κρέπες και αυτό ουσιαστικά είναι κάτι σαν pancake το ζυμάρι, γιατί έχει αυγά, γάλα και αλεύρι, αυτό που κάνουμε είναι το εξής. Δεν μπορούμε να ρίξουμε όλα τα αλεύρι μέσα στο γάλα, γιατί αυτό που θα γίνει είναι να κάνει γουρμπαλάκια. Μάλιστα. Οπότε προσθέτουμε λίγη υγρασία, ανακατεύουμε μέχρι που να σπάσει τελείως και μετά προσθέτουμε την επόμενη και μετά την επόμενη. Πότε δεν θέλει μίξερ, Δεν θέλει μίξερ, τίποτα. Άρα στο λεύει σιγά σιγά βάζεις το υγρό. Ναι, ναι, ναι. Τα αυγά. Ανακατεύεις πάρα πολύ καλά μέχρι να δεις ότι σχεδόν θα σπάσει. Άμα χρειάζεται λίγο ακόμα, προσθέτουμε λίγο ακόμα. Εντάξει. Μασάζ, γιατί αυτό τώρα θα γίνει πάρα πολύ πηχτό, αλλά δεν κολλώνουμε εμείς. Μπορείς να κάνεις καλύτερα με το χέρι. Και με το χέρι γίνεται μια χαρά, δεν υπάρχει θέμα. Και με Μαρίς μπορείς να το κάνεις. Και με Μαρίς μπορείς να το κάνεις. Δηλαδή, η Μαρίς είναι η κουτάλα. Αλλά σίγουρα εδώ πέρα είναι καλύτερα γιατί θέλουμε να σπάσουμε τα λεύη. Το καταλαβαίνεις. Ναι, ναι. Δεν θέλουμε να κάνει γουρμπαλάκια. Θέλεις να σου ρίξω. Όχι, εντάξει. Τώρα μπορώ να βάλω και λίγο χέρι να βγάλω αυτά τα υπόλοιπα που έχει μέσα. Και θα ρίξουμε τώρα το επόμενο. Εντάξει. Ναι. Ρίξ' το. Εύκολο, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Είναι πολύ πιθανό. Το ζυμάρι βγαίνει λίγο πιχτό. Θα σας δείξω τι σας πρέπει να βγαίνει. Δεν πρέπει να είναι ούτε πάρα πολύ αραιό, ούτε πάρα πολύ πιχτό. Σε περίπτωση που δυσκολεύεστε πάρα πολύ με το σύρμα θα βάλετε στο τέλος λίγο το χέρι μέσα, αλλά συνήθως με το σύρμα θα τα καταφέρουμε μια χαρά. Μασάζ τώρα βάλω όλη τη δύναμη. Ναι, ναι. Είναι πολύ εύκολο, δεν έχει κάτι δύσκολο και πάμε, καθώς ανακατεύεις εδώ πέρα, γιατί θέλω να το σπάσει τελείως το μείγμα, να μην έχει γουρμπαλάκια, να σου δείξω το δεύτερο. Ωραίο πρέπει να προσέξουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο και είναι αστείο. Λοιπόν, το έχω ξαναδείξει το σύστημα. Κανονικά τα σπέτλε γίνονται, παίρνουμε τα κόσκινα, αλλά τα κόσκινα με τις μεγάλες τις τρύπες και περνάμε από μέσα τα ζυμαρικά και τα βράζουμε κατευθείαν. Μάλιστα. Επειδή λίγο ακόμα μέχρι να δούμε να σπάσει τελείως το αλεύρι. Βέβαια, αν έχετε μίξερ, γίνεται και σε μίξερ. Απλά ήθελα να σας δείξω ότι τελικά δεν χρειάζεται καν μίξερ. Ούτε μίξερ, ούτε μηχανή, τίποτα. Τίποτα. Εντάξει. Εντάξει, είναι μια χαρά. Τέλος. Ωραία. Θα προσθέσω πολύ λίγο υγρασία μέσα.
Θα βάλω πολύ λίγο γάλα γιατί πρέπει να αραιώσει πολύ πολύ λίγο ακόμα. Εμείς πώς θα το καταλάβουμε? Λοιπόν, θέλουμε να είναι ζυμάρι. Θέλουμε να είναι ζυμάρι, αλλά θέλουμε να περνάει μέσα από τις τρύπες. Αυτό πρέπει να προσέξουμε είναι να είναι ζυμάρι, αλλά να είναι λίγο απαλό ζυμάρι. Τώρα αυτό εδώ πέρα έτσι όπως είναι, είναι λίγο πιο σκληρό από όσο θέλουμε. Δηλαδή αυτό που θα κάνω είναι να βάλω μια κουταλιά νεράκι, δεν θα κάνω τίποτα άλλο. Και εσείς θα βάλετε γάλα βέβαια, αν θέλετε. Να γίνει δηλαδή μαλακό το ζυμάρι. Να γίνει. Αλλά όχι πολύ ούτε πάρα πολύ αραιό, ούτε πάρα πολύ σφιχτό αυτό. Να μπορούμε να καταλαβαίνουμε ότι περνάει από τις τρύπες. Α, τώρα είναι έτοιμο. Το καταλαβαίνεις? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε είναι παίρνουμε. Εντάξει, είναι έτοιμο, το αφήνει στην άκρη, δεν έχει κανένα θέμα. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε είναι παίρνουμε ένα ταψάκι, μια χρήσεω, από αυτά που παίρνετε από το εμπόριο, και παίρνουμε ένα μαχαιράκι. Βάζουμε το μαχαίρι λίγο μέσα και ανοίγουμε μια μικρή τρυπούλα και την ανοίγουμε. Εντάξει? Γιατί είμαι σίγουρος πως κόσκινο δεν μπορείτε να βρείτε όλοι σπίτι για να έχετε. Και αυτό που κάνουμε είναι σε όλο το ταψάκι ανοίγουμε τέτοιες τρυπούλες. Να δοκιμάσεις και εσύ και εσύ. Μόνο που εγώ επειδή μ' αρέσει εγώ και να σου το κάνω ανάποδα. Δεν πειράζει. Για μένα κάνεις ανάποδα. Να σου πω ότι πρέπει να προσέξουμε. Πρέπει να προσέξουμε να μην τις κάνουμε τις τρύπες από αυτή τη μεριά. Γιατί από την άλλη μεριά, όπως βλέπεις, αρχίζει και κάνει προεξοχές. Και εμείς θέλουμε όταν θα βάλουμε το μείγμα μέσα να το περάσουμε μαζί με τη σπάτουλα. Άμα η προεξοχή είναι από αυτή την πλευρά, αυτό που θα γίνει είναι να μην μπορούμε να το κάνουμε τη διαδικασία. Από μέσα δηλαδή κάνουμε τις τρύπες. Από μέσα προς τα έξω. Τρυπάμε και ανοίγουμε λίγο. Τρυπάμε και ανοίγουμε. Αυτό, αχι, άμα το κάνουμε, είναι μια κρίση με εδώ το πετάμε, το ξαναχρησιμοποιούμε. Το ταψάκι μπορούμε να το πλύνουμε και να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Μπορείτε να κάνετε ένα ταψάκι για μια ζωή. Ωραία. Πάρουμε μετά από όλη τη διαδικασία θα είναι κάπως έτσι το ταψάκι μας. Και έτσι να αρχίσω να σουτάρω εγώ τα λουκάνικα για να δείξουμε τη συνταγή ακριβώς πώς θα γίνει. Εύκολο, Γιώργο. Ναι, μια χαρά. Εύκολο, γρήγορο και φαντάζομαι και νόστιμο. Και τώρα που θα δεις που θα τελειώσει, θα πάρεις την πλάκα. Για να είναι ο πρώτος Έλληνας Μάστερ, σε νομίζω. Θα το δοκιμάσεις πρώτα. Τώρα ντρέπουμε. Λείτε τέτοια παιδιά. Λοιπόν, παίρνουμε τα λουκάνικα, τα κόβουμε, βάζουμε ένα μάτι στο τέρμα. Πολλές είναι οι κυρίες που θέλουν να κάνουν ζυμαρικά, αλλά έχουν θέμα με τη μηχανή. Εννοείται, όλοι έχουμε θέμα. Και εγώ ακόμα δυσκολεύομαι. Η Πέρις δεν είναι καλή, τις καλές είναι ακριβές. Λοιπόν. Γίνεται ένα βέρδο. Θα πάρουμε τώρα μία Μαρίς και θα σου δείξω τι εννοώ. Λοιπόν, το ζυμάρι φαίνεται λίγο σκληρό εδώ πέρα, λίγο δύσκολο. Αλλά έτσι πρέπει να είναι. Άμα είναι πιο αραιό, θα φουσκώσουν πάρα πολύ τα ζυμαρικά. Να ξέρετε ότι όσο περισσότερο υγρασία βάζουμε, τόσο περισσότερο θα φουσκώσουν. Εμείς δεν θέλουμε να φουσκώσουν πολύ. Οπότε πάω αυτό πίσω και έχουμε βραστό νερό εδώ πέρα. Θα ρίξω λίγο αλάτι. Θα ρίξω εγώ. Το φέρνω εγώ. Το κάνατε αυτό. Α, το κάνατε. Λίγο αλατάκι και παίρνω εδώ πέρα το ψάκι. Κάτσε να δω κι εγώ μπορώ. Δοκίμασε. Μέχρι τέλους τις πας τις τρύπες. Τι? Μέχρι τέλος. Όχι, όχι. Πας λίγο και το γυρίζεις. Τώρα αυτή είναι πολύ μεγάλη που έκανες. Πρέπει να σταματήσουμε κάπου το μαχαιράκι εδώ πέρα και να γυρίσουμε λίγο να κάνεις σαν μια πεταλούδα. Ωραία. Εντάξει. Πολύ να σου δείξω πόσο εύκολο είναι. Θα το κάνεις εσύ. Θα πάρεις το μισό ζυμάρι και θα το ρίξεις μέσα. Κράτα λίγο το ταψάκι μόνο για να σου δείξω. Το κρατάς. Ναι, ναι. Χαμηλώνουμε τη φωτιά από το μισό θα ρίξω μέσα από τη ζύμη. Χαμηλώνω τη φωτιά, ενώ είναι στο 9, τη βάζω ας πούμε στο 6. Εντάξει. Και αυτό που θα κάνω είναι το εξής. Κρατάω εδώ πέρα το ψάκι και αρχίζω να κάνω αυτή την κίνηση με τη σπάτουλα. Κράτα εσύ το ψάκι εδώ πέρα. Ωραία. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και ζωμάκι για να βράσουμε τα ζυμαρικά. Μπορούμε να βάλουμε και ζωμά, αν θέλουμε. Νάτα. Περνάνε από κάτω τα ζυμαρικά, θα δείτε και εσείς λίγο. Λες τώρα. Ναι. Στα σκουλικάκια βγαίνουν. Ναι, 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 είναι τα πιο εύκολα ζυμαρικά που υπάρχουν. Τι γελάτε, στα σκουλικάκια βγαίνουν. Τώρα, σηκώνουμε το... Ας το λίγο να το δούμε. Τώρα, μισό λεπτάκι, γιατί πρέπει να τα περάσουμε, γιατί δεν θέλουμε να παραβράσουμε, γιατί όσο βράζουν τραβάνε υγρασία. Εντάξει. Καλό θα είναι όταν θα κάνετε το ζυμάρι σας να αφήσετε περίπου 5 με 10 λεπτάκια στην άκρη για να αραιώσει λίγο, να μην είναι τόσο σφιχτό τα αλεύρι όπως είναι τώρα και θα περνάει πολύ πιο εύκολα από το ταψάκι. Αυτό πιστέψτε μου. Ανακατεύεσαι. Γιατί... Θα το βάλουμε πίσω στη φωτιά γιατί... Ξέρεις κάτι? Θα μου ρίξεις, επειδή βλέπω ότι δυσκολεύεται τώρα να τα κάνει, θα ρίξουμε εδώ πέρα άλλη μια κουταλίτσα νερό στα επόμενα. Είναι αυτό που σου λέω που καταλαβαίνουμε τελικά άμα χρειάζεται παραπάνω ή όχι.